Ιωσήφ, πώς από εδώ. Γιατί ρε εσύ, γιατί. Όλοι μας κάνουμε κάποιον Θεό. Άλλος ημίθεο. Βάλαμε ένα κοστούμι, το υποστηρίζουμε. Η Ήρα, ο Δίας, η Αθηνά, η Δήμητρα, ο Έρμος αυτός. Εσύ, γιατί σαν τον Ιωσήφ. Όταν μπήκες μέσα, δεν είδες ότι παίζουμε άλλο έργο. Δεν μπορούσες να πεις, παιδιά, συγγνώμη, θα έρθω πάλι σε 4 μήνες. Εσύ αισθάνεσαι ωραία τώρα, ανάμεσά μου. Κάτσε τώρα, γιατί... Ας μας το έλεγες, να βάζαμε πίσω μια φάτνη, να τον δίναμε Χριστούλη. Τι να παίξουμε τώρα, μετά από αυτό, τι να παίξουμε. Αυτό στο κεφάλι τι είναι. Σαν παιδί το λουλουδιώνεις. Έτσι σου είπα να το βάλεις. Δεν νομίζω. Τέλος πάντων. Άντε τώρα να πούμε πάλι στο ρόλο. Ναι, δεν μπορώ έτσι. Δεν βοηθάς. Προσπαθώ να συγκεντρωθώ. Έτσι κάνουν οι καλοί ηθοποιοί. Μακαλιάς αυτό δεν κάνει, δεν συγκεντρώνεται πριν ξεκινήσει να παίξει μια παράσταση. Έτσι δεν είναι, αγόρι μου. Θα μπω. Εγώ καθόμουν ήσυχα κάτω στα λιμανάκια κι ήρθαν και μου κουνήθηκαν 2 καλά μουτράκια. Σταμάτα πια, ανέσχυντε. Εγώ ή εσύ, Γρουσούζα, που ακούω τον εξάψαλμο για μια μικρή παρτίδα τάβλη που έπαιξα με τα κορίτσια. Έλα, δεν κάνω τίποτα. Δεν έχω πια δυνάμεις. Καταφερτζής ο άτιμος, μα και σαβουρό. Κυνηγός. Βία δεν φέρονται ποτέ έτσι σε μια κυρία. Εσύ μάθε τα λόγια σου κι άσε τη θεωρία. Πες μου, τον έφερε ο Γαβρίλ τον κρίνο στη Μαρία. Πώς πάνε τα εργοστάσια και η μεταλλουργία. Όλοι στον ΟΕΔ να πάρουν ανεργία. Δεν πας κι εσύ πρωί-πρωί, τώρα που είναι ευκαιρία.